Κύριε Χαμπή, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ σήμερα. Και φαίνεται. Αλήθεια, ήθελα πάρα πολύ να κάνουμε τούτη τη συνέντευξη. Αθηνά μου, ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ που μου άνοιξες το σπίτι σου, που μου άνοιξες... Θα δούμε πολλά πράγματα σήμερα. Ό,τι προλάβουμε, να στα δώσω Και θα ούλα. πούμε και πολλά πράγματα. Είμαι στη διάθεση σας. Κύριε Χαμπή, είστε πάρα πολύ αγαπητός στον κόσμο. Θέλω να κλείσουν εδώ το δρόμο και με την αναστάτωση που προκλήθηκε, τελικά βρέθηκε λύση λόγω της κινητοποίησης του κόσμου. Μόλις τον Ιούλιο θέλατε κάποια λεφτά για να μπορέσετε να εκδώσετε το βιβλίο σας και πάλι με την κινητοποίηση του κόσμου βρέθηκαν αυτά τα χρήματα. Θέλατε να ξεπουλήσετε τα έργα σας. Εδώ κάτω και χάρηκα, γιατί κάνουμε τα έργα, κάνουμε τα για να πάνε να κουβεντιάσουν με τον κόσμο. Αυτόν έκανα. Και ήταν μια μαγκιά μου, αν θέλετε. Εγώ δεν ήθελα να ζητιανέψω, ήταν πολλά λεφτά που ήθελα. Ποιου να πω, θέλω τόσα λεφτά. Είπα, θα πουλήσω τα έργα μου, τα οποία εφήλα δεκαετίες για να κάνω μια αναδρομική έκθεση τώρα, στην την ηλικία που είμαι. Εδώ κατά, χαίρομαι, πήγαν σε πάρα πολλά καλά σέρκα και τα έργα τα δικά μου θεωρώ τα μέσα στο βιβλίο τώρα. Είστε λοιπόν αγαπητός λόγω της αυθεντικότητας σας, του χαρακτήρα σας, της τέχνης σας. Τι είναι τούτο που μαγνητίζει τον κόσμο? Εμένα συγκρίνει πάρα πολλά ο κόσμος για την αγάπη του, την οποία νιώθω έντονη, συνέχεια. Και τι κάνει, πολυνίσκει μου την ευθύνη. Το πράγμα. Πολυνίσκει μου την ευθύνη. Νιώθω ότι δεν πρέπει ποτέ να απογοητεύσω κανέναν από τούτους ούλους που τόσο δυναμικά συμπαρασταθήκαμε μου και συμπαραστέκουμε σε κάθε κίνηση. Οι φίλοι σας στο βιβλίο μιλούν για την απλότητα σας, τη δημιουργικότητα σας, την αγάπη σας, το μεράκι σας. Διέβαζα κάποια έτσι λόγια που γράφουν οι φίλοι σας μέσα στο βιβλίο και είναι πάρα πολλά συγκινητικά. Είμαι τούτος που είμαι, έτσι έμαθα και νομίζω κάθε Κυπραίος έτσι πρέπει να είναι. Μερικές φορές ανησυχώ γιατί λαλούν για μένα ότι είμαι έτσι. Όλοι έτσι πρέπει να είναι. Δεν καταλάβω γιατί ξεχωρίζω και προσπαθώ να ξεχωρίζω. Είμαι τούτον που είμαι. Θέλω να βοηθήσω, ίσως γι' αυτό θέλω εν να τούτο δώκω. που εκτιμά ο κόσμος. Ναι, ευχαριστώ τους που τα βάθη της καρδιάς μου, ευχαριστώ τους όλους, μόνιμα. Αλλά ο στόχος, ποιος εμπονέ, μόνιμος στόχος μου είναι να δω. Τσίνα που ξέρω να τα δω στους άλλους. Έτσι ξεκίνησα με τη χαρακτική και τη σχολή. Πρώτα για να μνημονέψω τον δάσκαλο μου τον Τάσο, που με δίδαξε δωρεάν στην Αθήνα. Και είπα δωρεάν, θα κάνω και εγώ. Και έτσι 20... Που το 95 νομίζω. 26 χρόνια τώρα, ναι, που το 95. Και ώσπου ζω, είπα, έχω τάμα να μνημονεύω τον δάσκαλο μου. Ύστερα στην πορεία, θεωρήσαν και είναι επιχείρηση που κάνω εγώ. Είναι δουλειά που κάνω για να πιάνω ριάλια. Αρέσει μου να δω. Όταν είχα τόσους πολλούς μαθητές την πρώτη δεκαετία στο σχολή, ένιωσα την ευθύνη να με βαρυνίσει. Και είπα, τούτος ούλος ο κόσμος που τα αγάπησε, έμαθε μια τεχνική της χαρακτικής, τη λινογραφία. Και πολλές τεχνικές η χαρακτική. Πολλές τεχνικές. Άρα πώς μαθαίνω τον κόσμο? Και είπα να κάνω ένα μουσείο. Και έγινε το μουσείο. Εμένα ποια τεχνική σήμερα θα μου μάθετε? Τη λινογραφία. Την εύκολη. Δεν με πάρετε από την αρχή στα δύσκολα. Είναι εύκολα για να τελειώσει και γλύωρα να τυπώσεις κάτι. Ναι. Και τελικά το βιβλίο κυκλοφόρησε, εκδόθηκε, είναι ένα ταξίδι στη ζωή σας. Το βιβλίο δεν είναι μόνο ένα ταξίδι στη ζωή μου, είναι ένα ταξίδι στην Κύπρο. Ξέρουμε γιατί μερικοί ήδη επισημάναν ότι είναι ένα χρονικό. Είναι ο σκελετός αυτοβιογραφικός με πάρα πολλά παρακλάδια και με την ιστορία μέσα και με τη γεωγραφία και με τη λαογραφία και με την τέχνη, τη χαρακτική στην Κύπρο, τη χαρακτική στον κόσμο ούλο.
ταξίδια και πάρα πολλά άλλα κεφάλαια για τη ζωή μου, τα παιδικά μου χρόνια, για τις ρίζες μου, για την ιστορία του χωρκού μου, για άγνωστες πτυχές της ιστορίας του χωρκού μου που πρώτη φορά δημοσιεύκονται και χαίρομαι και νιώθω το ευθύνη μου, χαίρομαι που το κάνω. Θα μιλήσουμε και θα δούμε τη ζωή σας, τα παιδικά σας χρόνια. Αλλά θέλω έτσι λίγο κάτι που διάβασα στο βιβλίο και μου έκανε εντύπωση. Και γνωρίζοντας σας και σήμερα, και προχτές που τα είπαμε, ήπιαμε τον καφέ μας, δηλώνεται αμετανόητος χορκάτης. Γιατί αν θεωρείται χορκάτης κάποιος που μιλά τα κυπριακά, Ναι. έτσι θυκεύασαμε στο βιβλίο. Το χορκάτης είναι παρεξηγημένη έκφραση από πολλούς, αλλά εγώ είμαι πιστός στις ρίζες μου. Είμαι που ένα χορκό. Αναγιώθηκα πάρα πολλά καλά γιατί ήταν ένα πολιτιστικό χορκό που ανέβαζε θέατρα από τις αρχές του 20ου αιώνα το χορκό μου. Και είχε συνέχεια 3-4 φορές το χρόνο καλλιτεχνικές εκδηλώσεις. Και είμαι με την κυπριακή διάλεκτο. Με την κυπριακή διάλεκτο δεν που με συνδυάζουν για να είναι χορκάτης τούτος, ναι. Αν είναι χορκάτης που μιλάει κυπριακά, είμαι χορκάτης, είμαι καλός χορκάτης. Αλλά η κυπριακή διάλεκτος τι είναι? Η κυπριακή διάλεκτος είναι μια από τις διαλέκτους της ελληνικής γλώσσας και είναι, επαναλαμβάνω τα λόγια του Γεώργιου Μπαμπινιώτη, ότι είναι πλούτος της ελληνικής γλώσσας και πρέπει να τη φυλάξουμε. Αυτόν κάνω. Αυτόν κάνω γιατί, όχι γιατί δεν μπορώ να κάνω άλλος πως μέσα μου έμαθα. Και έμαθα γιατί ευτύχησα, είχα σπουδαίους καθηγητές και ένας καθηγητής που με βοήθησε να πίστευτα στην κυπριακή διάλεκτο είναι ο Κυριάκος Χατζιωάννου, λαμπρός λαογράφος, λαμπρότατος. Ευτύχησα, ήταν καθηγητής μου στο γυμνάσιο του Βαροσιού, ήταν γυμνασιάρχης μου, έκαμε μου αρχαία ελληνικά. Αγάπησα τα αρχαία ελληνικά. Γιατί τα αγάπησα? Γιατί σαν λαογράφος που αγάπαν την κυπριακή διάλεκτο, μετάφραζε μας τα αρχαία τα κυπριακά. Ορίστε ο καλός δάσκαλος. Ως τώρα ακολουθώ τις διδαχές του Χατζιωάννου σε ό,τι αφορά την κυπριακή διάλεκτο. Και τούτο γράφω. Και γράφω το σε ένα κεφάλαιο που έχω στο βιβλίο μου τα κυπριακά μου. Εξηγώ γιατί κυπριακά. Όχι μόνο που το Χατζιωάννου και που άλλους λαογράφους. Αλλά πιστεύω στο Χατζιωάννου. Τώρα, στα παιδικά σας χρόνια, όμορφα παιδικά χρόνια, στο χωριό, στην Κοντέα, θέλω έτσι να μου μιλήσετε λίγο για αυτά τα χρόνια. Ήταν παράδεισος, με όλη τη σημασία της λέξης. Παράδεισος. Η Κοντέα τότε ήταν γεμάτη με πορτοκαλιές, εσπεριδοειδή γενικά, αμπέλια, πολλόλογιον αμπέλια, επιτραπέζια, είχε σουλτανίνα, ροζακί, φράουλα, είχε βέρικον, είχε άσπρον, είχε μαύρον. Γίνονταν εξαγωγές που την Κοντέα και η Κοντέα περηφανεύκεται, είναι το πρώτο χορκό Παγκύπρια που έκαμε χορών, τα σημερινά φεστιβάλ που λαλούν, ναι, προς τιμήν αγροτικού προϊόντος. Ο χορός της Σταφυλιού που το 1950 και γίνονται κάθε χρόνο ως το 1974. Και μετά γίνεται τώρα στην προσφυγιά. Και ήταν μέσα σε τούτα τα χωράφια που γυρίζετε χωρίς παπούτσια. Έχω ευτυχισμένες στιγμές χωρίς παπούτσια. Έπιανα τα περτίτσια στο πετώντα, δηλαδή στο τρίτο κάτσιμο τους. Η σόλα μας, η σόλα των ποθιών μας. Είχα χοντρίνει τόσο πολλά οι πατούσες των ποθιών σας. Ήταν μισό πόντον ή έναν πόντον, δεν ξέρω, αλλά ήταν, βουρούσαν πας στις πλακαζιές, πας στα αγκάθια, με αγκάθια, νιώθαμε τίποτε. Μια φορά, κύριε Χαμπή, είχατε πάει και στο σχολείο μέσα στην τάξη χωρίς παπούτσια. Επία, και έφτιαξε με δάσκαλος. Έφτιαξε σας. Έφτιαξε με, είπε να πάει χωρίς παπούτσια. Αλλά εμείς νιώθαμε να πάντα, ήταν η ελευθερία μας. Έτσι. Και καλά έκαμε ο δάσκαλος και είπε μου πάνε χωρίς παπούτσια. Πήγατε στο χωριό τώρα, μετά? Επία το 2004 πρώτη φορά
Θέλω να μου πείτε έτσι Ήταν λίγο πώς νιώσετε. δύσκολη επίσκεψη. Πήγαμε δύο ανιψιές μου. Είμαστε έξω από την Κοντέα η ώρα 9.30 το πρωί. Καταφέραμε και μπήκαμε η ώρα 4.30 το δίλης μέσα στο χωρκό, γιατί δεν το κάμναμε, δεν μπορούσαμε. Σας έφκαινε. Συναισθηματικά δεν μπορούσαμε να το κάνουμε. Και διούσαμε γυρών των Περβολιών. Ξεκινήσαμε από την νοτιοανατολική πλευρά της Κοντέας και δώσαμε τις γύρω-γύρω της Κοντέας. Η ώρα 4.30 μπήκαμε στο χωρκό, πήγαμε στο δημοτικό σχολείο που ήταν. Και που πήγα σπίτι μου, πήγαμε σπίτι μου, ήταν πάρα πολλά δύσκολη στιγμή. Θέλω να μου πείτε, θέλω έτσι να θυμηθείτε πώς νιώσετε. Πού ξηχάνω το να θυμηθώ. Το παιδί που κάθεται σπίτι μου έμπου τον άιθ ομάδα με διπλά. Όταν είστε εδώ κάτω, φιλοξένησα το, κέρασα του, έδωσα του δώρα πριν πάω εγώ. Και όταν πήγα, ήταν έξω, ήβρε με την γυναίκα του, δεν την έξερα, γιατί ένιστε εδώ κάτω, μια ωραία κορούα από την Περιστερώνα. Η Νεζιλέ, δεν θα ενεξιάσω ποτέ μου, η οποία ευκήκε έξω, είδε με, κατάλαβε ότι είμαι εγώ που φωτογραφίες που πιθανόν πήραν της άντρας της και είπε μου πάρα πολλά εγκάρδια, έλα σπίτι σου, είχαν πει, έλα σπίτι σου. Συγκινήσε, κύριε Χαμπή. Σε πήγα. Μπήκα μέσα. Το πρώτο πράγμα που είδα ένα χαρακτικό μου πάει στον τοίχο που έκανα δώρο στο... Ήταν το δώρο που του έκαμες όταν ήρθε να σας δει. Έκανα το πιο ωραίο χαρακτικό της εποχής. Που είχα το αγκάλιασμα από το Βασιλόπουλο. Και ύστερα είπα της κοπέλας, είμαστε στον Ηλιακό, μες στο δωμάτιο γεννήθηκα, μες στο δωμάτιο που ήταν η σάλα, εμείνησκα, ήταν το δωμάτιο μου όταν ήμουν στο γυμνάσιο. Και λέει μου πέρασε. Μπήκα μέσα στο δωμάτιο που γεννήθηκα και 3 δευτερόλεπτα. Ξεφκήκα. Γιατί και τόσο δεν λίγο. ήθελα να δω τίποτε άλλο. Γιατί τόσο λίγο. Δεν μπορώ. Τι ύστερα φύγαμε. Λόγω συγκίνησης. Δεν μπορώ. Μπήκα μέσα, απέναντι μου είχε ένα παράθυρο. Δεν το είδα το παράθυρο. Δεν θεωρώ. Έτσι, ύστερα ξαναπήγα το 95, το 96, πήγα το 99, μια φορά κάθε φορά έτσι. Και πήγα το 12, γιατί το 99 είπα, το 99 άλλο, το 2000, πότε μου ανοίξαν, το 2004, άρα πήγα το 2009 τελευταία φορά και είπα δεν ξαναπάω, δεν θέλω να ξαναπάω. Και πήγα το 12 ξανά γιατί ένας φίλος μου, πολλά καλός μου φίλος, ήθελε να πάει στον Απόστολο Ανδρέα. Ήταν αγνοούμενος ο κύριος του και είπε μου, θέλω να πάω μητά σου. Και είπα ότι δεν ξαναπάω από εκεί, αλλά μητά σου να πάω. Περάσαμε από την Κοντέα ξανά. Ναι, ήταν η τελευταία φορά. Που το 2009 δηλαδή. Ναι, και δεν θέλω να ξαναπάω. Εκτός του ότι περπατούσε δεξιπόλυτος στην Κοντέα. Μα μόνο όλοι μας έτσι είμαστε. Δουλεύατε τα καλοκαίρια για να είστε οικονομικά ανεξάρτητος. Πάντα, έθελα από 13 χρονών, επέμενα, δεν μ' αφήναν οι γονείς μου, είπα θέλω να είμαι ανεξάρτητος. Η πρώτη δουλειά που έκανα, δούλευκα σε ένα περβόλι στο χωρκό, ενώ είχαμε περβόλια δικά μας. Σε ένα περβόλι νιου χορκανού, 6 μέρες την εβδομάδα, έπιανα 10 σελίνια, την εβδομάδα 10 σελίνια. Και Γιάννη Μανίλιου, Βούτη Μανίλιου. Και ύστερα τα άλλα χρόνια πήγαινα στις οικοδομές. Ήμουν Αρκάτης. Μια χρονιά ήρθα στο Πισούριν, στα Σταφύλια, Κασάρισκα, πάω στο φορτηγό, τα σκάσεις στο Σταφυλιό για εξαγωγή. Και τις άλλες χρονιές δούλευκα στη χώρα οικοδομές Αρκάτης.
κάθε καλοκαίρι που κλείαν τα σχολεία και όταν τέλειωσα το στρατό πάλι πήγα στις οικοδομές. Και έχει πολλά κτίρια στη Λευκοσία που έχω πολλές αναμνήσεις. Πολλές αναμνήσεις. Εργατικότητα. Ναι. Με τα αδέρφια σας, 4 αδέρφια που ήσασταν. Πολύ αγαπημένοι. Πολλά αγαπημένοι. Είμαστε 4 και ο καθένας σκέφτεται τους άλλους 3. Έτσι. Ναι, εντελώς. Είμαστε πανέμορφο. Πανέμορφο. Και επέζετε φανταζούμε. Παίζαμε, είχαμε τα παιχνίδια μας. Συνήθως τα κοπελούθια είχαμε άλλα παιχνίδια, οι κορούες είχαν άλλα παιχνίδια. Τούτο που βλέπω εδώ ήταν παιχνίδι της εποχής τότε. Τα σκατούλικα. Έκανατε εδώ με τα αδέρφια σας. Τα ούλοι Χορκανοί έπαιζε, ούλοι Κύπρος έπαιζε, σκατούλικα. Τα σκατούλικα είναι μωρέ, δεν είναι έτσι μια άλλα 3 μέτρα που τα έκανα εγώ, αλλά είναι πέτρες μητσές, τις οποίες βάλεις τη μια μπαστίνα, άλλη κάνει μια στήλη τόση περίπου, στέκεις εσύ που τα έκαμες και προσέχεις τα και είμαι εγώ περίπου 4 μέτρα μακριά και βαστώ μια πέτρα και σύρνω για να σου τα ρίξω κάτω. Και άμα σου τα ρίξω κάτω, εγώ είμαι υποχρεωμένος να βουρήσω από εκεί κάτω, να έρθω να δώσω γύρω σου και να στραφώ πίσω. Ναι. Και εσύ είσαι υποχρεωμένη να ξαναστήσεις τούτα που σου έριξα χαμέ. Που τα χάλασα. Θα παίξουμε έτσι παιχνίδι. Ναι, αλλά να σου το τελειώσω. Έχει πολλή δουλειά να σας τα σύρω κάτω τούτα. Τώρα λοιπόν και τούτα έκαμα για να θυμούμε και ο φίλος μου. Έναν μπελεκάνο και ένα ράφτη. Ο φίλος μου το Φάνο, τον μπελεκάνο, γι' αυτό και πάνω έχω το ρουκάνι του. Και το φίλο μου το Γιορκουνί που είναι ράφτη και αντί να του βάλω βελόνια πώς θα φαίνονταν, έβαλα τους ακοράφια και κρέμονται σε μέ. Γιατί μια φορά παίζαμε με σπέτες και κάναμε έτσι σκατούλικα χωρίς να καταλάβουμε, παίζοντας. Και είπα ρε παιδιά να κάνουμε ένα μνημείο στην αυλή, να θυμούμε την ημέρα. Και έγραψα και πάνω στην πέτρα τα μέσα, σκατούλικα, Φάνος, Χαμπής, Γιορκουνής. Είναι χαραγμένη τούτη πέτρα. Ναι, η πέτρα τούτη είναι χαραγμένη στο λατομείο που κόφκουν τις πλάζες του πλακόστρωτου. Είναι το υπόλοιπμα της πέτρας, το οποίο έπια εγώ και αξιοποίησα το με τον τρόπο. Όπως και βρύσες της σχολής δαμέ και του μουσείου που εκεί χρησιμοποίησα τέτοιες πέτρες και έκανα τις βρύσες. Γιατί στην Πλατανίσια, στα Πλατανίσια, τυχαία. Στην Πλατανίσια. Τυχαία, το χορκό είναι τυχαία που στα δαμέ. Η ουσία είναι ότι το 1988 εγώ ήμουν τότε στη χώρα και ήμουν καλά. Ήμουν σε πολιτιστικό περιβάλλον. Αλλά ήθελα να δουλέψω. Την ημέρα δούλευκα να βγάλω το ψωμί μου και τις νύχτες και τις αργίες που ήθελα εγώ να δουλέψω, να χαράξω, ήθελα να θέλω και εκθέσεις. Ήθελα να θέλω τους καλλιτέχνες, πήγαινα και θέατρο, πήγαινα και συναυλίες. Το έναν το άλλο καιρό δεν έμεινες και. Και είπα εγώ εκείνη να πάω να μονάσω. Πρέπει να φύγω από τη χώρα. Πού να πάω στο Πούποτι. Και έδωσα λεφτά, δεν είχα να αγοράσω σπίτι σε κάποιο χορκό. Και είπα να γυρίσω τουρκοκυπριακά χορκά, να βρω κάποιο χαραμάντουρο να κάνω ένα εργαστήρι. Πήγα ως την Αντρολίκου, πάρα πολλά χορκά που είδε. Και εθιάλεξα τούτα τα μέ. Τι σας εγωίτευσε στο συγκεκριμένο χωριό? Η αυλή. Όταν μπήκα μέσα στην αυλή, τώρα είναι δάσος η αυλή δαμέ. Όταν μπήκα ήταν ένα γήπεδο. Είχαν τάβορους όταν ήρθα, ήταν μάντρες, ήταν τουρκικό χορκό, έφυγαν οι Τουρκοκύπροι, ήρθαν οι δικοί μας, έμειναν μέσα όσον καιρό αντέχαν να μείνουν, ύστερα έλειπε το ένα, έλειπε το άλλο, σχολεία δεν υπήρχαν, αναγκαστήκαν, εφεύκαν για διάφορους λόγους, πήγαιναν στη Λεμεσό. Ευκαιρώνα σπίθηκε. Όταν ευκαιρώνα σπίθηκια, τι έκαναν οι υπόλοιποι που ήταν τα κάτω, πιάνναν τα και έκαναν τα μάντρες. Και όταν ήρθα εγώ, η πραγματικότητα ήταν ότι κάθε ένα σπίτι που κατοίκα μία οικογένεια αντιστοιχούσαν 5 σπίτια που ήταν μάντρες. Εγώ έπιασα μια μάντρα να έρθει τα κάτω. Κύριε Χαμπή, όταν πρώτο ήρθες εδώ, ήρθαν και είπα σου ότι αν δεν φύγεις, εμείς να σου βάλουμε μπόμπα? Ήρθε που τη δεύτερη Κυριακή που ήρθα δαμέ, ήρθε ο άνθρωπος που είχε τους ταύρους. Είχαν ταύρους δαμέ, η μάντρα. Απείλησες σε?
Απείλησε με άμεσα, απευθείας. Εφώναξε μου από τη μια άκρη της αυλής στην άλλη, ποιο είναι το σπίτι, δεν μπορώ να τον κάνω, ήταν πολύ απειλητικός. Ποιο είναι το σπίτι, είπα του δικό μου. Ποιος σου το δέχει. Είπα του η Επιτροπή Προστασίας και Διαχείρισης των Κοκυπριακών Περιουσιών. Και είπε μου έναν κοφτό, να σου βάλω πόμπα. Τι να του πω, εγώ δεν ξέρω να τσακώνουμε. Έπια τα πόθηκια μου, σιγά σιγά και πήγα που τη μια μερκάνη αυλή στην άλλη κόντεψα του. Διαχειρίστηκε στο με ψυχραιμία. Δεν πήγα να του γελάσω του ανθρώπου, πήγα να του απαντήσω. Και κόντεψα του όπως είμαστε εμείς και είπα του βάρ μου. Και αμέσως απάντησε μου, εν και φεύγω τους σταύρους. Είπα του, μεν τους φύγεις. Μα να βρωμούν, ρε φίλε μου να βρωμούν. Εγώ δεν θα σου φύγω τους σταύρους σου. Τελικά γίνηκαμε φίλοι με το παιδί. Πώς τα καταφέρνεις κύριε Γαμπή. Τι έδωσε μου βίζαν ένας μελισσοφάος. Και ούλοι αγαπούσε. Ευχαριστώ. Πάμε τώρα μέσα στο εργαστήρι. Το εργαστήρι είναι πολλά. Πάμε στο εργαστήρι λοιπόν, γιατί είμαι έτοιμη να μου δείξεις την τέχνη. Το έλα να πάω να σου δείξω και τούτο μπορώ να τυπώσω τώρα. Έφερες με δαμέ για να χαράξουμε. Ναι, τώρα είναι να κάνουμε ένα ωραίο χαρακτικό. Ναι, μα εγώ εφόρω καπέλο. Ένα λεπτό. Έχουμε καπέλο. Είσαι τσάκος. Θέλεις άλλο χρώμα. Όχι, αρέσκει. Αν πιερνούμε σετ. Πάει σου. Πάει σε καραβοκύρισα. Είμαι έτοιμη. Λοιπόν, με τούτον επίσης μπορείς να κάνεις, δεν κάνεις μόνο μια γραμμή, μπορείς να κάνεις τούτο πράγμα. Ναι. Το πράγμα γίνεται. Ναι. Έχει άλλον το οποίο είναι πιο πασιά η γραμμή. Να κρυβάτουν τα εργαλεία. Έχει και φτηνά και ακριβά. Τούτα είναι περίπου 22 ευρώ το ένα. Και τούτον $175. Κύριε Γαμπή, είστε αυτοδίδακτος. Ήμουν αυτοδίδακτος. Κάποτε ξεκίνησα από 9 χρονών. Ήταν σε εγώ, εφάνηκε ότι άρεσε μου το πράγμα. 9 χρονών πήγα με κάτι φίλους μου σε έναν περβόλι του παππού του στην Αγλάσσικα του Παναήτου Χατζηγιάννη, ο οποίος έκανε που τη λύση δαχτυλιδόπετρες. Δαχτυλίδια. Έκαμε τις πέτρες των δαχτυλιθιών. Ναι. Και έκαμε με έναν Αλέξανδρο, έκαμε την Αθηνά, έκαμε στην όνομα της του. Και έδειχνε μας μες στο τραπεζούιν του, άνοιξε το σιρταρούιν που ήταν γεμάτο αμπουστούες και πολλές πέτρες και μαγεύτηκα εγώ. Μαγεύτηκα που τις πέτρες και τέλος τα κάμνη. Και όταν έφυγαμε, ήταν το 56. Εγώ το πρώτο χαρακτηριστικό που έκανα, έπιασα μια πέτρα η οποία ήταν τόση. Ναι. Με το τσακούι έγραψα πάνω αιώκα και χάραξα ανάγλυφα τα αιώκα. Ήταν το πρώτο χαρακτηριστικό που έκανα. Η πρώτη χάραξη που έκανα. Ποια ηλικία? Ήμουν 9 χρονών. Και ύστερα στο δημοτικό έκαναμε πατατοτυπία. Και με την πατατοτυπία εγώ επέλανα, δεν άφηνα πατάτες της μάνας μου. Το αγαπημένο σας μάθημα. Κόφκαμε τις πατάτες που μέση και στην επίπεδη επιφάνεια με το τσακούιν έκαναμε σχέδια διάφορα, ό,τι θέλαμε. Καρδίες, χ, διακοσμητικά, φάτσες, αστροπούθηκια. Και μετά πιάναμε με το πινέλλον και βάλαμε μπογιάν στα μη χαραγμένα σημεία και βγάλαμε στάμπες και δεν αφήνα αλήθεια της μάνας μου. Μια φορά είπα στην τηλεόραση και άκουσε με η μάνα μου και είπε μου «Γέμου να μην το ξαναπείς». Ήταν το πάντα. Είπα της καράμανα «Με βούρας να με δέρεις». Είχατε δικές σας πατάτες? Ήταν νούσιμη η μάνα μου. Είχατε δικές σας πατάτες? Δικές μας πατάτες, αλλά τις πατάτες τρώντες, οι νούσιμοι. Τρώντες. Εγώ επέτασα τις με... Το χάρισμα τούτον, από ό,τι διάβασα στο βιβλίο, εμπού τη μάνα σας που το επιάσατε? Ολοκάθαρα που η μάνα μου. Ολοκάθαρα. Η μάνα μου ήταν... Σχεδίαζε τον καιρό που ήμουν μωρόν εγώ, αλλά δεν ξέρω τι σχεδίαζε. Έμαθα το όταν ήμουν εγώ
35 χρονών, έθελα να βάλω τη μάνα μου να αποσκολιέται, γιατί ήταν στη Μόσχα μητά μου και ήταν μόνη της όταν έλειπα και ήρευκα κάτι να της έβρω να αποσκολιέται. Και είπα της μάνα, είχαμε κάτι κάδρα, μια άλλα έσω στην Κοντέα, με κάτι αγγέλους, φκιόρα, είχε και ένα σταυρό μες στη μέση, κεντυμένα, πάρα πολλά ωραία. Ως τώρα θαυμάζω τα σχέδια που τα θυμούμε. Κεντυμένα, 1 μέτρο περίπου έτσι, φκιό που ήταν. Και θυμάσαι τα, ρώτησα τη. Λέει, καλό δεν τα θυμούμαι αφού εγώ τα έκανα. Ήταν αποκάλυψη για μένα. Και είπα της μανά, εσύ τα έκαμες, ναι, κάμνες μου τα ξανά. Και έδωσες μια κόλλα Α4 και ένα μολύβι και ο παλιός έκανε μου το. Αμέσως, γιατί είσαι το μέσα της. Και ύστερα ξανά, και ύστερα έδωσα της χρωματιστά μολύφια, ύστερα φλομάστερ, ύστερα τέμπερες, ύστερα έδωσα της χαρτόνια, ύστερα μουσαμάες και έκαμε καμιά 300 έργα. Η μάνα μου που τα είχε μέσα, τη ζωή της εικονογράφησε, την αγροτική ζωή της Κύπρου των μέσων του 20ου αιώνα. Σε ποια ηλικία, κύριε Χαμπή, ανακοινώσατε στους γονείς σας ότι θέλετε να τραβήξετε το δρόμο της χαρακτικής? Ήθελα να γίνω ζωγράφος, δεν ήξερα να ήταν η χαρακτική. Ζωγράφος. Η απάντηση τους ποια ήταν? Όταν είπα του κυρού μου να πάω να σπουδάσω ζωγράφος, ο κύριος μου πολλά σωστά είπε μου, εγκαλά γεια μου, αλλά είναι και χωριάλια να σου δώσω. Ήταν μια για αλήθεια. Να σπουδάσεις ζωγράφος ή αφού τελειώσεις, επειδή δεν θα μπορείς να βιοπορίζεσαι? Όχι, για να σπουδάσω, ναι. Αλλά αλήθεια, αλλά το είναι χωριάλια που ήταν αλήθεια, ήταν όμως και μια προστασία του γιου του, εμένα. Γιατί τότε λαλούσαν όποιος πάει να σπουδάσει ζωγράφος, πεθανείς και της πείνας. Δεν θέλει κανένας να δει το γιο του να πεινά. Έτσι ήταν τότε ο κόσμος. Εγώ επέμενα, ήθελα να πάω. Είχα 1000 δυσκολίες, απίστευτες δυσκολίες. Ήθελα να πάω το 1966, επήγα το 1976, ύστερα από 10 χρόνια. 10 χρόνια εγώ έκανα διάφορες δουλειές, αλλά ο στόχος μου ήταν πάντα να σπουδάσω. Και είχα μια περίοδο, μερικά χρόνια που ήταν αδύνατο να σπουδάσω, αδύνατο. Άμα σου λέει ο Θεός έγινε να σπουδάσεις, έγινε. Εγώ επέμενα και σπούδασα. Πάντως, καθοριστικό ρόλο έπαιξε ο Τάσος. Ο Τάσος άλλαξε με ζωή μου. Και είναι αισθητή η παρουσία του σε όποιο χώρο κινούμε εδώ πέρα. Βλέπω φωτογραφίες του, έργα του. Πώς έγινε αυτή η γνωριμία? Ήταν η τύχη της ζωής μου. Ο Τάσος ήρθε στην Κύπρο το 1971 και έκαμε έκθεση στο Χίλτον, έφερε τον ο Μακάριος και ο Πάτροκλος Σταύρου, με τον οποίο ήταν πάρα πολλά στενοί φίλοι. Και εγώ έκαναν σπουδαίες εκθέσεις τότε στο Χίλτον, σπουδαίες, μεγάλοι καλλιτέχνες που την Ελλάδα κυρίως. Και πήγαινα τακτικά και θόρω. Δεν είχαν έκθεση στο Χίλτον. Ήταν η γκαλερί του Χίλτον, έκαναν τις εκθέσεις. Όταν άνοιξε ο Τάσος, πήγα να δω την έκθεση όπως εθώρουν όλες τις άλλες. Και η τύχη μου ήβρα έναν κοινό μας φίλο που ήταν και αμέσως καρτέρα των Τάσων, ο Σοφιανός, ο Χρυσοστομίδης, ο δημοσιογράφος, σπουδαίος δημοσιογράφος. Ναι. Και πιάνουμε κουβέντα, λέει, περιμένω τον Τάσο. Και σε λίγο κατεβαίνει ο Τάσος που το δωμάτιο του και λέει το Σοφιανός, Τάσο, να σου γνωρίσω έναν Κύπριο χαράκτη. Η πρώτη φορά που άκουσα τη λέξη χαράκτης για μένα ήταν την ημέρα που Σοφιανό. Είχα 9 χαρακτικά τότε. Είχα 3 λινογραφίες και 6 ξυλογραφίες. Θα μου δείξετε μετά το πρώτο σας έργο? Να σας το δείξω, βέβαια να σας το δείξω. Πού εμπόρε τώρα, αλλά τουλάχιστον να σας το δείξω μέσα στο βιβλίο. Θυμούμαι που είναι τώρα. Εντάξει. Γιατί είχαμε το σε εκθέσεις πριν λίγο καιρό, νομίζω, ναι, τώρα σε ένα αποθηκευμένο κάπου. Και η αντίδραση του Τάσου αμέσως είπε, θα χαρώ να δω δουλειά σου, πάρα πολύ φυσιολογικό. Όταν του είπε ο Σοφιανός, είμαι χαράκτης. Εγώ δεν είχα εργαστήρι να του πω κόπιασε.
Μείνησκα σε κάτι πισινά στην Παλαιοκόντισσα, είπα του να σας φέρω, όποτε θέλετε να σας φέρω. Η μεταφορά έγινε με έναν ποδήλατο. Με έναν ποδήλατο. Και έγινε ύστερα από 2 μέρες. Πήγα να δω την έκθεση του Σάββατο, μου είπε αύριο κλείνει, αλλά Δευτέρα πρωί που τα μαζεύω. Δευτέρα πρωί ετύλιξα τα και πιάσα στη μασκάλη μου και τις πλάτες έβαλα τις πας στη σκάλα του ποδηλάτου που πίσω. Πήγα στο Χίλτον, εκούμπησα το ποδήλατο στην κύρια είσοδο του Χίλτον, δεν το ξεχάνω ποτέ. Και πήρα τα τουτά σου και άπλωσα τούτα στην καλερί. Και είπε, επιλέξει, μόλις τα είδε, είσαι καλός. Χρειάζεται να έρθεις μόνο λίγο καιρό κοντά μου. Και είπα του κύριε Τάσο, σκέφτομαι 2 μέρες πώς να σας πω αν έχετε μαθητές να έρθω κοντά σας να μάθω. Και η απάντηση, όχι, μαθητές δεν έχω, αλλά εσύ θα έρθεις. Το εσύ θα έρθεις, γι' αυτό εγώ κάνω το μνημόσυνο 26 χρόνια. Και θα του κάνω πάντα. Και πήγα και είσαι με σαν το γιον του. Σαν το γιον του. Δεν μου έπιασε μια δραχμή, ήρθα πίσω. Και μετά ήταν τα 10 χρόνια που ακολούθησαν στη Μόσχα. Τα 10 χρόνια στη Μόσχα. Στη Μόσχα πήγα εντελώς τυχαία. Η τύχη εβούραμε στη ζωή μου, πάντα εβούραμε. Έχω πάρα πολλές περιπτώσεις. Σε γουρλείς δηλαδή. Πολλά. Άρα να πάει καλά και η εκπομπή μας. Ελπίζω αν πάει όπως πήγαν ως το ένα, να πάει και τούτη. Ναι. Στη Μόσχα πήγα εντελώς τυχαία. Έδωσα παρέτηση, έκανα έκθεση στην Αργό του Σερέζη το 1972, μετά που εστράφηκα από τον Τάσο και ήμουν μόνο χαρακτική μες στο μυαλό μου. Και όλες οι εφημερίδες γράψαν σπουδαίος το Ζωμιτσής, το παιδί, τέλος πάντων. Και πέρλανα τέλεια. Δούλευκα στη Χαραβική δημοσιογράφος τότε και έδωσα παρέτηση. Και είπα τους, φεύγω να πάω να σπουδάσω. Και πού να πάει. Στα 29. Όχι, στα 25 μου. Και Ναι. είπα τους, σας ζητώ να με πέψετε υποτροφία, είμαι παντρεμένος, έχω και ένα κοπελούι, να πάω στην Αγγλία, να δουλεύω και να σπουδάσω. Και έσασα τον εαυτό μου για την Αγγλία. Και είπα μου να μας δώσεις 1 μήνα προειδοποίηση. Έδωσα προειδοποίηση 1 μήνα και όταν ήμουν υποπαρέτηση, η τύχη μου, ο ανταποκριτής της Χαραβικής στη Μόσχα έθελε να στραφεί στην Κύπρο, ο Σάββας ο Ιωάννου Μακαρίτης. Δεν έθελε κανένας να πάει να τον αντικαταστήσει. Και είπα μου, πάρω 2 τρίγωνα. πάει σε σου. Αφού θέλεις να σπουδάσεις και να πάει να μάθει γλώσσα 1-2 χρόνια, πες μας που θέλεις και να σπουδάσεις. Πήγα απαιτητός. Αλλά εκεί κάτω καρτερούσα με άλλα πράγματα. Άλλα. Ήταν τείχος. Δεν μπορούσα να περάσω τον τείχο. Κύριε Χαμπή, μετά νιώσες που ήρθες πίσω. Καθόλου. Εγώ επέτου. Δεν μπορούν να μείνω. Όταν σπούδασα που... Δεν είχες καλή ζωή. Όχι τώρα. Που είχα πάρα πολλά καλή ζωή. Πάρα πολλά. Ήταν πολιτιστικός παράδεισος η Μόσχα. Τότε, τη δεκαετία του 80, εγώ έφυγα το 82. Ήταν κυριολεκτικά. Ήταν οι εκθέσεις, τα μουσεία, τα θέατρα, τα μπαλέτα, οι όπερες, τα τσίρκα, οι συναυλίες, πάρα πολλές εκθέσεις. Όλα δεν είναι το στοιχείο ενός καλλιτέχνη. Ναι, το λοιπόν, γι' αυτό είπα ήταν πολιτιστικός παράδεισος. Εγώ δεν δυσκολεύτηκα να πω φεύγω, γιατί εγώ ο αέρας που αναπνέω είναι κυπριακός. Άντεξα 10 χρόνια εκεί μέσα. Άντεξα γιατί σπούδαζα. Είχα στόχο. Και σπούδασα πάλι, γιατί όταν δεν έγινε να σπουδάσω, πήγα στην Αθήνα και βρω τον Τάσο το 1975. Πήγα το 1972 στη Μόσχα. Το 1975 πήγα στην Αθήνα και βρω τον Τάσο και είπα του έτσι και έτσι. Και δεν γίνεται να σπουδάσω εκεί μέσα. Και είπε μου, Τάσο, θα έρθεις εδώ, θα πας 2 χρόνια στη σχολή Δοξιάδη και μετά θα φροντίσω να πας 1 χρόνο στο Παρίσι. Φιλοξένησε με 3 εβδομάδες το 1975. Και έφυγα απαιτώντας και πήγα στη Μόσχα και είπα, φεύγω, πάω Αθήνα. Τώρα αλλάξαν τα πράγματα. Ευτυχώς σπούδασα στη Μόσχα. Είμαι ευτυχισμένος που σπούδασα στη Μόσχα. Κυριολεκτικά. Νομίζω δεν θα έβρισκα καλύτερον τόπο να σπουδάσω και να εκφραστώ όπως εκφράστηκα και όταν ήμουν στη Μόσχα
Και ύστερα το συνέχισα με τα μαθήματα της Μόσχας. Του είπα, αλλά όταν θα έρχομαι στην Κύπρο, η εφημερίδα δεν ήθελε να με πιάσει πίσω. Δεν ήθελε. Είπε μου ο διευθυντής, εμείς δεν θέλουμε καλλιτέχνη στην εφημερίδα, θέλουμε έναν οικονομολόγο. Μην έρθεις, δεν θα σε πιάσουμε πίσω. Και είπα του, να έρθω. Και ήρθα και δεν με πιάσαν πίσω. Δεν με πιάσαν και ήμουν άνεργος τους πρώτους μήνες. Και επέμβηκε, και ευχαριστώ πάρα πολλά, η Ένωση Συντακτών και επέβαλε με στη Χαραυγή τότε. Επέβαλε με. Και ύστερα από 5 χρόνια αλλάξαν τα πράγματα και... Πήγατε στην τεχνική εκπαίδευση. Αντριά και ευτύχησα και έκανα 21 χρόνια στην τεχνική εκπαίδευση γραφικές τέχνες. Αφήκαμε τη δική μου την εκπαίδευση στη μέση. Έλα. Η εκπαίδευση δική μου έμεινε στη μέση. Αφού πήρες με αλλού. Λοιπόν, άρα χρησιμοποιούμε τα τούτα όπως δοκίμασε έτσι μερικά και ποτέ σου με βάλεις το χέρι σου μπροστά για να μην το κόψεις. Πάει μια χαρά. Σαν να χάρασεις 10 χρόνια. Το πάει, κάμε άλλο μια τέλεια δίπλα. Να πιάσεις δουλειά δηλαδή. Είναι ωραία πειθαρχία. Έκαμε όπως έκαμα εγώ την ανεράδα. Έτσι. Άντε, κάμε αλλολίες να φανεί τα μαλλιά της που πεταλίζω. Εγώ έτσι, βάστα το, μπράβο έτσι. Φαντάζομαι σαν το άλλο τρόμο που σύζε τη γη τώρα. Έχετε 2 γιούδες. Ναι. Οι γιούδες σας επήραν το χάρισμα που σας. Έχουν το τσιτκιό, ακολούθησε ο ένας. Ο ένας είναι καλλιτέχνης, ο άλλος είναι οπτικός. Είναι σπουδαία παιδιά και ηθικιό. Και κάνουν καλές δουλειές. Τούτον δε. Κάνουν αμέσως. Ακόφκεις δρόμο. Ναι. Και με τούτον να κάνουμε τα φκιόρα σου. Τώρα, έκαμε στο τούτο, θέλεις να κάνεις τη γραμμή. Με τούτο. Να πιάσεις έναν που να σου κάνει λίγο καλύτερα. Πιάσ' το τούτο. Εκεί μαζί. Το χέρι σου όχι. Ποτέ το χέρι σου να μπροστά. Έτυχε να τραυματιστείς. Πολλές φορές. Μπράβο. Και τσιλάς το τούτο για να έχεις. Και να σου πω. Πάμε καλά, κύριε Χάντη. Ένα λεπτό να δεις. Τούτο, να σου το συνεχίσω για να σου δείξω είναι το ταράσι το τούτο, γιατί έπαιρνες το έτσι. Το λοιπόν, όπως το έχεις έτσι, καταρχήν, το λοιπόν, και δαμέ, αντί να στρίψω και να έρθω έτσι, ταράσω την πλάκα μου. Α, μάλιστα. Και φέρνω την τζαμέ που με βολεύει εμένα. Και τώρα ξανά. Και αμέσως έγινε και τούτη γραμμή, τούτη, να την κάνεις εσύ τούτη έτσι για μέ. Αν είχα καλό δάσκαλο. Έβαλες μου τη στροφή. Έβαλες μου τη στροφή που δύσκολη. Εντάξει, γιατί είπα σου γύριζε το τούτο. Έβαλες μου τα δύσκολα. Το χέρι σου, ποτέ, μπροστά, είδες το ίδιο Σοφία. Ναι. Και ύστερα να σε πιάζει κάμερα και να τρέχει. Ναι, να έχουμε ένα τύχημα ζωντανά. Τώρα, να σου δείξω πιο παλιές είναι να κάνουμε το φκιόρο, γιατί να το κάνουμε άσπρο. Πιο παλιές. Να μου δείξεις, να τελειώσουμε. Ναι. Θα πιάμε το πασίν, τούτο. Και θα το κάνουμε, ορίστε, τούτον. Ευκήγε, μόνο μιας. Και ύστερα και σε ένα λεπτό θα τελειώσουμε και να τυπώσουμε. Τι ηλικίες είναι οι μαθητές σου που έρχονται εδώ? Οι μαθητές μου είναι από 3 χρονών ως 88 κυριολεκτικά. Λοιπόν, έλα και έλα τώρα να δεις, θα το κάνουμε να το πάρω και αμέ, ναι. όχι παραπάνω φως,
για να δεις. Τώρα, τι να σου το κάνω, για να κάνω το μόνη σου. Θα κυλήσεις τον κύριο πάνω και θα δεις που θα εμφανιστεί το φκιωρούς σου, είναι το ρέμπονε. Μάλιστα. Ναι, και αφήσες το αμελάνωτο δάμε και ποσί και πορά, όταν το μελανώνει, κάνω το και διαγώνια, και οριζόντια και κάθετα από όλες τις μερικές, για να είμαστε σίγουροι να βγει καλά. Ναι. Λοιπόν, τώρα τούτο μπορούμε να το τυπώσουμε. Και τούτο είδαμε το έργο, ναι. Τούτον είναι ένα έργο που έκανα για τον φίλο μου, τον Χρήστον, τον Φουκαράν, τον ζωγράφο, και την Μαριάμ, Ναι. τη Σουχάνοβα, τη γυναίκα του, με τους οποίους είμαστε φίλοι μισόν αιώνα. Μια αναμνηστική φωτογραφία με τον δάσκαλο μου, παρακαλώ. Ευχαριστώ, τιμή μου. Ελάτε. Σε αρέσκει μου ο καπελί σου. Ναι, τώρα εντάξει. Και τώρα, κύριε Χαμπή, στο μουσείο. Ξανά στο μουσείο, είναι η δεύτερη αίθουσα του μουσείου και το πρώτο πιεστήριο χαρακτικής που ήρθε στην Κύπρο, που το έφερα εγώ το 82 από τη Μόσχα. Μουσιακό, όντως εντελώς μουσιακό, και το εργοστάσιο που τα έκαμε έκλεισε. Εντελώς μουσιακό. Έχετε δύο μουσεία. Ναι. Είναι το έναν εδώ και το άλλο το στη Δημοτικό Λευκοσία. Μουσείο Χαρακτικής Χαμπής στη Λευκοσία, και δράτω με τις ευκαιρίες να πω ξανά ευχαριστώ ως τον Δήμαρχο, τον Κωνσταντίνο Γιορκάκη, για την ουσιαστική συμβολή του στη δημιουργία του Δημοτικού Μουσείου Χαρακτικής Χαμπή στη Λευκοσία. Ευχαριστώ τον πάρα πολύ. Είναι συνέχεια ανοιχτό το μουσείο, όποιος ενδιαφέρεται μπορεί να έρθει να το δει. Όπως όλα τα μουσεία. Πόσα έργα έχετε εδώ? Τα έργα της συλλογής της εταιρείας Σχολή Μουσείου Χαρακτικής Χαμπή είναι πάνω από 4.000 χαρακτικά που τον 16ο αιώνα μέχρι σήμερα. Που τούν τη συλλογή γίνονται οι διάφορες εκθέσεις και δαμέ στα Πρετανίσκια, στο πρώτο Μουσείο Χαρακτικής, και στη Λευκοσία, και αλλάσσονται. Έχουμε ετήσιες εκθέσεις και περιοδικές που πάνε 1-2-3 μήνες η κάθε μια. Μάλιστα. Δίπλα ποια εκθέση είναι τώρα? Δίπλα είναι το 1974, οι Κύπροι καλλιτέχνες για το 1974, πώς εκφραστήκα, και με τους Κύπρους καλλιτέχνες είναι και ο Αλφα Τάσος, ο δάσκαλος μου, με το γνωστό του προσφυγάκι. Κύπρος 74 είναι ο τίτλος του. Όλοι ξέρουμε το σαν προσφυγόσιμο. Το έργο είναι 70x70, ξυλογραφία, και εκθέτουμε το δάμε στην έκθεση. Ξεχάσαμε να μου πείτε την έμπνευσή σας. Από πού εμπνέεστε? Από την Κύπρο. Και ως Άγγυρό μου. Και κάθε πόσον σας κατεβαίνει έτσι τούτη έμπνευση? Μα λήφκει. Λήφκει κάθε φορά. Απλώς έχει διαλύματα και εξαρτάται ήταν που βάλει στόχο. Και κάθε φορά είναι εντελώς διαφορετικά. Και αυτό που ξέρουμε είναι ότι
Ούλα διαφορετικά. Για παράδειγμα, όταν είπα να κάνω το σπανό και 40 δράκους να πιάσω τις εικονογραφήσεις, ας πούμε, έδωσα μια αλφα μορφή. Ύστερα ακολούθησε το Βασιλόπουλο, δεν μοιάζει καθόλου με το σπανό. Ακολούθησε ύστερα η Ανεράδα του Βασίλη Μιχαηλίδη, καθόλου με τα δύο προηγούμενα. Η Καλικάντσαρη, καθόλου με τα 3 προηγούμενα. Η Τρίπλαρη, καθόλου με τα 4. Αλλά σε ούλα είμαι εγώ. Τώρα σε ποια φάση είσαστε? Τώρα είμαι σε φάση αποτοξίνωσης που τα 5 χρόνια που ήμουν στο βιβλίο. Όλα λέω διακοπές διαρκείας, το πόσο είναι να διαρκέσουν δεν ξέρω. Όπως εσείς μας δώσατε το δικό σας βιβλίο, έχει και η εκπομπή μας Ευχαριστώ. βιβλίο. Και μέσα σε αυτό γράφουν οι καλεσμένοι κάτι που τους εκφράζει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όσα θέλουν. Ό,τι θέλουν. Ναι, γιατί είδα τους προηγούμενους, εγράψες σου μερικές. Λοιπόν, όπως μου έρθει. Όπως Έτσι. νιώθετε. Ευχαριστώ. Έτω. Τι έχουμε? Έχουμε στην Αθηνά την νεότερη χαράκτηρα που ξέρω και μας τόρισαν στο εκείνη και εκείνη που ευτύχησε να είμαι ένας που κοινούς. Άντε κύριε Χαμπή, Γίνεται. ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, να είσαι καλά κύριε Χαμπή μου, να είσαι πάντα καλά. Δεν πάρα σου Ευχαριστώ. και, μου αρέσεις και εσύ. Εντάξει. Έτσι παρεξιάς. Ευχαριστώ πάρα πολλά. Ευχαριστώ. Παιδιά, ευχαριστώ σας όλους. Πολλά.